Στην πολιτική επικαιρότητα τώρα, ο κύριος Νότης Χαραλαμπίδης, γραμματέας του ΠΑΣΟΚ Κινάλ της Ροδόπης, βρίσκεται στη σύνδεση μαζί μας. Καλησπέρα, κύριε Χαραλαμπίδη. Καλησπέρα σε εσάς και στους τηλεθεατές σας. Έχει βρεθεί... Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Παρακαλώ, έχει βρεθεί στο μάτι του κυκλώνα το ΠΑΣΟΚ Κινάλ τα τελευταία 24 ώρα, μετά τις δηλώσεις του κυρίου Ανδρουλάκη σε ό,τι έχει να κάνει με τον Πρωθυπουργό της επόμενης ημέρας και την πρόταση που έκανε ο πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ Κινάλ να μην είναι ούτε ο κύριος Μητσοτάκης ούτε ο κύριος Τσίπρας, αλλά δεν πρότεινε συγκεκριμένο πρόσωπο. Αυτές οι αναταράξεις θα βγουν, πιστεύετε, σε καλό ή σε κακό στο τέλος της ημέρας και για το πολιτικό σκηνικό της χώρας, αλλά και για το ΠΑΣΟΚ? Εντάξτε, θεωρώ ότι οι δηλώσεις του Προέδρου μας είναι προς τη σωστή κατεύθυνση και είναι συνεπής προς τις αρχές και την πολιτική του κόμματος. Με την έννοια της εξής, ότι το πρώτο θύμα όλων αυτής του προβλήματος ή βάσει της τραγωδίας των ΤΕΠΟΝ, το πρώτο θύμα, όπως είδατε και τις δημοσκοπήσεις, είναι το ίδιο το πολιτικό το σύστημα. Οι εκφραστές αυτού, οι δύο πρωθυπουργοί, ο Μητσοτάκης και ο Τσίπρας, νομίζω ότι η πολιτική τους μάλλον έχει περιέλθει σε ανυποληψία δεδομένου των τραγικών λαθών στα οποία έχουν περιπέσει το τελευταίο διάστημα και σε καμία περίπτωση, στην περίπτωση εκείνη που ο λαός δεν έδινε την απόλυτη πλειοψηφία στο πρώτο κόμμα, είτε ήταν ο ΣΥΡΙΖΑ είτε Νέα Δημοκρατία, σε καμία περίπτωση δεν θα ήταν το ΠΑΣΟΚ εκείνο το οποίο θα επέβαλε ή θα πρότεινε ως επόμενο πρωθυπουργό της χώρας. Όπ, χάσαμε τον κύριο Χαραλαμπίδη, και κάνουμε μια προσπάθεια να ανακτήσουμε την σύνδεση μαζί του, γιατί έχει ενδιαφέρον. Τώρα σας ακούμε, κύριε Χαραλαμπίδη, σας χάσαμε και δευτερόλεπτα, παρακαλώ. Μπορούσε να προτείνει αυτά τα πρόσωπα τα οποία έχουν πλήξει με την πολιτική τους τόσο τους θεσμούς όσο και την ίδια την κοινωνία. Δεν θέλω να αναφερθώ στο ΜΑΤΙ, στα ΤΕΜΠΗ, στις υποκλοπές, στο πώς χειρίστηκαν τα μίντια η προηγούμενη κυβέρνηση κλπ. Κύριε Χαραλαμπίδη, όμως δεν πρότεινε πρόσωπο ο κύριος Ανδρουλάκης. Δηλαδή, θα πάμε σε εκλογές. Θα ψηφίσουν οι πολίτες αυτό που θέλουν να ψηφίσουν. Θα έχουμε ένα αποτέλεσμα. Κάποιο κόμμα θα είναι πρώτο, κάποιο δεύτερο, κάποιο τρίτο, κάποιο τέταρτο. Αλλά τα τρία πρώτα μας ενδιαφέρουν, γιατί είναι και αυτά που θα πάρουν τη διερευνητική εντολή για το σχηματισμό της κυβέρνησης. Δεν θα έπρεπε ο κύριος Ανδρουλάκης, από τη στιγμή που κάνει προεκλογικά αυτή την τοποθέτηση, να προτείνει και ποιος θα είναι ο προτινόμενος πρωθυπουργός? Δηλαδή, οι πολίτες θα πάμε να ψηφίσουμε χωρίς να γνωρίζουμε ποιος θα καθίσει στην καρέκλα του πρωθυπουργού, αν δεν είναι είτε ο πρώτος, είτε ο δεύτερος, είτε ο τρίτος αρχηγός κόμματος? Καταρχήν, στις εκλογές αυτές ψηφίζουμε κομματικούς σχηματισμούς. Εκλέγουμε ουσιαστικά το νομοθετικό σώμα της χώρας. Είναι το νομοθετικό σώμα, υπάρχει διάκριση εκτελεστική, δεν νομοθετική εξουσία. Εντάξει, ο επικεφαλής του κόμματος πάντοτε παίρνει την εντολή όμως. Δεν έχουμε δει στην Ελλάδα κάτι διαφορετικό. Εάν ο πρώτος έχει την απόλυτη πλειοψηφία, είναι αυτονόητο, προβλέπεται και από το Σύνταγμα, να είναι αυτός που θα πάρει την εντολή. Αυτό όμως που πρότεινε, αυτό το οποίο συζητάει, είναι καταρχήν ότι θα πρέπει να δούμε τα αποτελέσματα των εκλογών για να δούμε ποιες πολιτικές δυνάμεις, ποιες δυναμικές θα έχουν δημιουργηθεί. Εκεί πάνω θα γίνει μια συζήτηση των κομματικών σχηματισμών για πάνω στις προγραμματικές τους, έτσι, στα προγράμματά τους, και εφόσον υπάρχουν συγκλήσεις στα προγράμματά τους με βάση τους σχηματισμούς που θα έχουν προκύψει από τις εκλογές, τότε θα γίνει σε τρίτο επίπεδο η πρόταση για πρόσωπα που θα αναλάβουν τα Υπουργεία ή και το πρόσωπο του Πρωθυπουργού. Δηλαδή, δεν μπορεί να γίνει συζήτηση αν δεν έχουμε το αποτέλεσμα αυτών των συσχετισμών. Άρα, οι πολίτες θα πάμε στην κάλπη χωρίς να γνωρίζουμε ποιος θα είναι ο υποτιθέμενος Πρωθυπουργός της χώρας. Αυτό σας λέω, ότι οι πολίτες δεν ψηφίζουν όμως. Κοιτάξτε, ξαναλέω ότι είναι μια κοινοβουλευτική δημοκρατία. Οι πολίτες καταρχήν ψηφίζουν κόμματα. Δεν ψηφίζουν για ηγεμόνα. Δεν ψηφίζουν είναι άλλη η εκτελεστική εξουσία. Η εκτελεστική εξουσία προκύπτει από τις δυνάμεις τις οποίες θα βγουν στο κοινοβούλιο και από εκεί και πέρα θα. Πιστεύετε ότι κακώς έγινε? Ο κύριος Ανδρουλάκης δεν μπορεί να προτείνει πρόσωπο εφόσον δεν έχουμε ούτε τη δυναμική του ΠΑΣΟΚ, ούτε και εφόσον δεν υπάρχει και δεν έχει προηγηθεί η συζήτηση βάσω των προγραμμάτων των κομμάτων, τουλάχιστον των τριών μεγαλύτερων κομμάτων. Άρα, γιατί πέταξε τη ρουκέτα τώρα? Γιατί την πέταξε τη ρουκέτα τώρα, γιατί δεν την κράτησε για μετά τις εκλογές?
Ο κόσμος πρέπει να ξέρει, ο κόσμος πρέπει να ξέρει καταρχήν, γι' αυτόν ακριβώς το λόγο. Διότι βγαίνουν οι δύο επικεφαλείς, θεωρούν δεδομένο ότι το τρίτο κόμμα, το ΠΑΣΟΚ, θα είναι δεκανίκη είτε του Τσίπρα είτε του Μητσοτάκη. Επικοινωνιακά, προσέξτε, επικοινωνιακά αυτά κάνουν όλο αυτό το διάστημα. Δεν λέει αυτό, τουλάχιστον. Και ο κύριος Μητσοτάκης και ο κύριος Τσίπρας αφήνουν να εννοηθεί ότι μετά τις εκλογές θα έχουμε από δίπλα το ΠΑΣΟΚ, το οποίο προσπαθούν να απομειώσουν τις δυνάμεις του. Αισθάνεστε όμως ότι με αυτή την τοποθέτηση οι πολίτες υπάρχει ένα ενδεχόμενο να μην εμπιστευτούν το ΠΑΣΟΚ? Δηλαδή, κάποιος ο οποίος δεν ήθελε τη Νέα Δημοκρατία, δεν ήθελε το ΣΥΡΙΖΑ, ίσως πήγαινε στο ΠΑΣΟΚ ως τρίτη δύναμη, η οποία με την απλή λογική θα έπαιρνε την τρίτη εντολή σχηματισμού κυβέρνησης και μπορούσε μαζί με τον δεύτερο και με τον κύριο Ανδρουλάκη πρωθυπουργό, αφού αυτός θα είχε την εντολή σχηματισμού, να προχωρούσε στην δημιουργία κυβέρνησης. Δίνοντας όμως αυτό την αόριστη τοποθέτηση, την οποία στηρίτευσε και ο παραλίγων αρχηγός του κόμματος, ο κύριος Λοβέρδος, ουσιαστικά αφήνει τους πολίτες εκτεθειμένους και ίσως χάσει ακόμη περισσότερο από αυτό το 8-9% που φαίνεται να έχει δημοσκοπικά τουλάχιστον το ΠΑΣΟΚ. Κοιτάξτε, οι πολίτες θα κρίνουν στις εκλογές. Αυτό θα φανεί. Αν είναι μια σωστή επιλογή ή όχι. Εκείνο όμως που πρέπει να σας πω είναι ότι αυτό το οποίο τουλάχιστον δημοσκοπικά δίνουν, βγαίνει από τις τελευταίες δημοσκοπήσεις, είναι ότι αυτοί οι οποίοι έχουν περιέλθει σε ανυποληψία όλο αυτό το τελευταίο διάστημα είναι ο κύριος Μητσοτάκης και ο κύριος Τσίπρας καταρχήν. Αγαπητέ κύριε Χαραλαμπίδη, και το ΠΑΣΟΚ δεν πήρε ούτε 0,1%. Το ΠΑΣΟΚ δεν πήρε 0%, αλλά δεν απομειώθηκαν οι δυνάμεις του σε αντίθεση με τους άλλους δύο, ενώ φαίνεται ότι έχουν αυξηθεί τα ποσοστά των αναποφάσιστων και εκείνων οι οποίοι δεν επιθυμούν να ξαναέχουν πρωθυπουργό τον Τσίπρα ή τον κύριο Μητσοτάκη και σε κάθε περίπτωση δεν μπορούν να απαιτούν από εμάς, από τον ψηφοφόρο του ΠΑΣΟΚ, ο οποίος ψηφίζει ΠΑΣΟΚ, ουσιαστικά εμέσως να ψηφίζει Μητσοτάκη ή Τσίπρα. Από το γεγονός ότι. Επανέρχομαι σε αυτό που είπατε, σε κάθε περίπτωση η δημοκρατία γι' αυτό υπάρχει. Θα δούμε ο λαός τι θα αποφασίσει. Καλά, και προφανώς. Αν θα. Ναι. Προφανώς. Είστε ικανοποιημένοι από το γεγονός ότι δεν χάσατε μετά τα Τέμπη, αλλά δεν κερδίσατε κιόλας? Δηλαδή, το γεγονός ότι η τελευταία δημοσκόπηση σας δείχνει ακριβώς το ίδιο σημείο που ήσασταν και μετά από αυτό το τραγικό δυστύχημα, σας αφήνει έτσι ικανοποιημένους ότι περάσατε αλόβητοι από όλο αυτό? Δεν νομίζω ότι το ΠΑΣΟΚ έχει οποιαδήποτε ευθύνη όσον αφορά το ζήτημα των ΤΕΠΟΝ. Κανένα απολύτως. Σας λέω ότι είναι προς ανάλυση. Να δούμε το πώς, γι' αυτό σας είπα εξ αρχής, ότι επλήγει κυρίως το ίδιο το πολιτικό σύστημα. Ο κόσμος αμφισβητεί τον τρόπο που το πολιτικό σύστημα λειτουργεί τα τελευταία χρόνια. Άρα λοιπόν, την επομένη των εκλογών, 22 του μήνα, αν έχουμε 21 του μήνα εκλογές, η Νέα Δημοκρατία αν πάρει ή το ΣΥΡΙΖΑ, φαίνεται δημοσκοπικά ότι θα είναι η Νέα Δημοκρατία πρωτοκόμμα, αν πάρει την εντολή σχηματισμού, πώς θα κινηθεί? Πώς πρέπει να κινηθεί κατά την άποψή σας ο κύριος Ανδρουλάκης? Σε αυτό το τριήμερο υπάρχει ικανός χρόνος για να συζητηθούν συγκεκριμένες προτάσεις και προγραμματικές συμφωνίες, ή θα πρέπει να αρχίσει από τώρα μια τέτοια συζήτηση είτε μπροστά είτε πίσω από τις κάμερες? Πίσω από τις κάμερες δεν νομίζω, αλλά εν πάση περιπτώσει το ΠΑΣΟΚ έχει ήδη, είναι πρώτο κόμμα, το πρώτο κόμμα το οποίο έχει δώσει προς διαβούλευση το πρόγραμμά του. Σας λέω και πάλι, θα εξαρτηθεί η στάση του ΠΑΣΟΚ από το ποσοστό το οποίο θα λάβει το ΠΑΣΟΚ. Είναι άλλο να έχει ένα ποσοστό της τάξης του 12% και άλλο ένα ποσοστό μικρότερο. Με βάση λοιπόν τους συσχετισμούς θα γίνει η συζήτηση επί των προγραμμάτων και από εκεί και πέρα το ΠΑΣΟΚ μέσα στις 3 μέρες. Δεν είναι 3, είναι 3 για κάθε κόμμα, είναι περισσότερες. Αλλά σας λέω ότι. Επώς αν θέλει να συρρήξει το πρώτο κόμμα ή το δεύτερο κόμμα, 3 είναι οι μέρες. Αν η κουβέντα. Το ΠΑΣΟΚ, αν κοιτάξτε, από ό,τι φαίνεται, ο κύριος Μητσοτάκης δεν σκοπεύει την πρώτη Κυριακή να κάνει καμία προσπάθεια για σχηματισμό κυβέρνησης. Μάλιστα, συζητούν και για τρίτες εκλογές. Το ΠΑΣΟΚ, ο κύριος Ανδρουλάκης, αυτό που θα κάνει είναι θα τιμήσει την διερευνητική εντολή που θα λάβει, αν δεν σχηματιστεί η κυβέρνηση, τον κύριο Τσίπρα, και θα κάνει αυτό που προβλέπει το Σύνταγμα. Να προσπαθήσει να κάνει μια κυβέρνηση όπου θα υπάρχει συνύπαρξη των κομματικών σχηματισμών με πρόσωπο κοινή επιλογή, το οποίο το πρόσωπο θα συμφιλιώνει τις αντιθέσεις. Και αυτό θα καθιστά και το σχήμα, θεωρούμε εμείς, πιο σταθερό
Και θεωρώ ότι είναι μια πρόταση η οποία δεν στερείται ούτε βάθους ούτε ποιοτικών χαρακτηριστικών. Είναι μια καθαρά δημοκρατική πρόταση. Τώρα, ένα τελευταίο ερώτημα θέλω για να κλείσουμε. Ο προεκλογικός αγώνας στη Ροδόπη πώς θα κινηθεί, ποιο θα είναι, πιστεύετε, αλήθεια κύριε Χαραλαμπίδη, ποια θα είναι η κουβέντα, ποια θα είναι η ατζέντα σε ό,τι αφορά και την τοπική πολιτική αντιπαράθεση? Εντάξει, νομίζω ότι το ΠΑΣΟΚ έχει ένα ισχυρό ψηφοδέλτιο στον ομό Ροδόπης. Και θεωρούμε, όπως και στις προηγούμενες εκλογές, θα έχουμε ένα υψηλό ποσοστό. Είναι 5 υποψήφοι ισχυροί και θα έχουμε τα πιο υψηλά ποσοστά στη χώρα. Ήδη οι υποψήφοι μας κινούνται και ελπίζω για το καλύτερο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Εγώ να είστε σας καλά. Ευχαριστώ. Καλό βράδυ. Κυρίες και κύριοι, μικρή διακοπή. Επιστρέφουμε αμέσως μετά με την υπόλοιπη επικαιρότητα.